Ο Αδριανός Γολέμης σπούδασε ιατρική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια παρακολούθησε το διεπιστημονικό πρόγραμμα Master on Space Studies του International Space University στη Γαλλία και συνέγραψε τη διπλωματική του εργασία στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος, European Space Agency. Επιλέχθηκε από την ESA για να επανδρώσει το σταθμό Concordia στην Ανταρκτική, όπου και εργάστηκε για ένα έτος σε συνθήκες πλήρους απομόνωσης ως ιατρός, συλλέγοντας επιστημονικά δεδομένα και συνεισφέροντας τη μελέτη της επίδρασης ακραίων συνθήκων διαβίωσης στον ανθρώπινο οργανισμό και την ψυχολογία. Μετά το πέρας των στρατιωτικών του υποχρεώσεων, εργάστηκε ξανά ως γιατρός σε κλινικές μελέτες του Γαλλικού Ινστιτούτου Διαστημικής Ιατρικής και Φυσιολογίας, Μέντες, στην Τουλούζ. Από το 2018 εργάζεται για τη Μέντες στην ιατρική ομάδα του Ευρωπαϊκού Κέντρου Αστροναυτών, European Astronaut Center, της ESA, παρακολουθώντας την υγεία των αστροναυτών κατά την προετοιμασία τους πριν τη διαστημική αποστολή τους, για όσο χρόνο οι αστροναύτες βρίσκονται στο διάστημα, καθώς και μετά την επιστροφή τους στη Γη. Το 2022 αποτέλεσε τον πρώτο Έλληνα που περνά με επιτυχία και τα 6 στάδια της διαδικασίας επιλογής Ευρωπαίων αστροναυτών, που λαμβάνει χώρα κάθε περίπου 13 χρόνια. Επίδοση top 0,1% ανάμεσα σε 22.500 ετούντες. Το 2023 εκλέχθηκε αντεπιστέλλον μέλος της Διεθνούς Ακαδημίας Αστροναυτικής, International Academy of Astronautics, έχει συμμετάσχει σε παραβολικές πτήσεις και αποτελεί μέλος του Austrian Space Forum, οργανισμού που διεξάγει αποστολές σε διαστημικά ανάλογα. Συμβάλλει στην προώθηση της σημασίας της διαστημικής επιστήμης και τεχνολογίας με 150 διαλέξεις ή συνεντεύξεις και παρουσίασε σε 14 επιστημονικά συνέδρια. Ασχολείται με την αστροφωτογραφία και τις καταδύσεις, είναι ερασιτέχνης πιλότος και ιστιοπλός. Και τώρα λίγα λόγια για το σημερινό θέμα, το οποίο είναι 14 μήνες σε μια παγωμένη απομόνωση ο άνθρωπος στην Ανταρκτική. Η 7η Ήπειρος, η Ανταρκτική, έχει μέγεθος 1,5 φορά όσο η Ευρώπη, αλλά κατοικείται μόνο από λίγους ερευνητές και ερευνήτριες που αψηφούν τις χαμηλές θερμοκρασίες, τον κίνδυνο και τις ψυχολογικές επιπτώσεις της απομόνωσης για ένα έτος, όπως και τις περιορισμένες προμήθειες. Ο Αδριανός Γολέμης υπήρξε ο δεύτερος Έλληνας που ξεχειμώνιασε στην Ανταρκτική μετά το Βαγγέλη Καϊμακάμι και οι δύο στη βάση Κονκόρντια και στην υπηρεσία του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος. Σας προσκαλούμε σε ένα ταξίδι εμπειριών στη σαγηνευτική απομόνωση της Ανταρκτικής, με στάση στη σημασία της έρευνας που διεξάγεται εκεί και με αναφορά στις προοπτικές της Ελλάδας, αλλά και στη σύνδεση της Ανταρκτικής με το διάστημα. Πρωτού καλωσορίσω τον κύριο Γολέμη, να ενημερώσω όσους μας παρακολουθούν πως μπορούν καθ' όλη τη διάρκεια της ομιλίας και έως και 15 λεπτά μετά το πέρας αυτής να υποβάλουν ερωτήσεις μέσω των κοινωνικών δικτύων του περιοδικού. Καλησπέρα κύριε Γολέμη. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ειδικά επειδή... Ευχαριστώ. Είναι πρώτα απ' όλα ευχάριστο γιατί τον τελευταίο καιρό περισσότερο οι παρουσιάσεις που κάνουμε έχουν να κάνουν με το διάστημα, αλλά για μένα η Ανταρκτική είναι ένας σημαντικός σταθμός, οπότε χαίρομαι πολύ που είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε γι' αυτό και με πάει, φέτος είναι περίπου η επέτειος των 10 ετών από το Winter Over, την χρονιά στην ουσία που πέρασα την 7η Ήπειρο, οπότε είναι μια όμορφη στιγμή να ξαναμιλήσουμε γι' αυτό. Οπότε χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας και θα μοιραστώ κάποιες εμπειρίες από αυτή τη χρονιά που πέρασα το 2014 στην Ανταρκτική. Εδώ βλέπετε στην πρώτη διαφάνεια, στο κάτω μέρος, είναι ένα πλατό στην ουσία, εκεί που βρίσκεται η βάση Κονκόρντια που περάσαμε ένα χρόνο. Ένα πλατό που είναι κατάλευκο, έτσι, από τους πάγους και δεν παρουσιάζει κανένα ενδιαφέρον, θα λέγαμε. Δεν υπάρχουν ούτε βουνά, ούτε λίμνες, ούτε τίποτα που μπορεί να το κάνει ενδιαφέρον. Τώρα, γιατί βρισκόμαστε εκεί, θα το δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ πρώτα απ' όλα, το βιογραφικό που σας ήταν πολύ μεγάλο, αλλά εδώ έχω τα βήματα στην ουσία πώς ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια για μένα από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και τις σπουδές μου στην ιατρική, έχοντας καταλήξει πλέον στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Αστροναυτών, όπου όντως κάνουμε την ιατρική υποστήριξη των Ευρωπαίων αστροναυτών στο διάστημα και στην επιλογή αστροναυτών το 2022.
ελπίζουμε να φέρουμε τη χώρα μας στο προσκήνιο και να έχουμε μια εκπροσώπηση στο Ευρωπαϊκό Σώμα Αστροναυτών αν προχωρήσουμε. Και εδώ έχω και το τελευταίο κάτω δεξιά ε, λογότυπο που βλέπετε, είναι το Ελληνικό Κέντρο Διαστήματος. Είναι σημαντικό ότι η χώρα μας έχει πλέον τη δικιά της υπηρεσία διαστήματος για να συντονίζει την έρευνα και την ανάπτυξη της τεχνολογίας για το διάστημα. Αλλά το σημαντικό για μένα είναι ότι σε όλη αυτή την περιπέτεια ένας από τους πιο βασικούς σταθμούς ήταν η διαμονή στην Ανταρκτική. Και θα δούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο το να βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο περιβάλλον έχει σχέση με το διάστημα. Όπως είπαμε λοιπόν στην εισαγωγή, με συγχωρείτε, η Ανταρκτική είναι μια ήπειρο στην οποία δεν την έχουμε πολύ στο μυαλό μας. Εγώ θυμάμαι, έχω διαβάσει την πρώτη φορά που μου είχε μείνει εικόνα, ήταν ένα παιδικό βιβλίο που μου είχαν πάρει οι γονείς μου, μια εγκυκλοπαίδεια, όπου μιλούσε για την Ανταρκτική, μια ήπειρο στην οποία υπάρχουν μόνο σταθμοί και μένουν εκεί μόνο ερευνητές, δεν κατοικείται μόνιμα. Είναι μια πολύ μεγάλη ήπειρος, είναι μια ήπειρος όπως βλέπετε 1,5 φορά όσο η Ευρώπη. Και είναι μια ήπειρος που κυβερνάται, θα λέγαμε, συγκυβερνάται από όλα τα κράτη. Δηλαδή, οι κανόνες για να βρεθεί και να εκτελήσει εκεί μια χώρα έρευνα συνεπικουρούνται, θα λέγαμε, από όλα τα κράτη. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Η συνθήκη δε του διαστήματος βασίζεται στη συνθήκη της Ανταρκτικής, η οποία με τη σειρά της βασίζεται στη συνθήκη διαχείρισης των ανοιχτών θαλασσών. Οπότε υπάρχει εκεί μια σύνδεση. Εμείς λοιπόν βρεθήκαμε το 2014 στη βάση Concordia. Πρώτα απ' όλα μου αρέσει πολύ το όνομα, γιατί στα λατινικά σημαίνει αρμονία, θα λέγαμε, ή συνεργασία αν θέλετε. Πολύ όμορφο όνομα και πολύ σημαντικό, γιατί σε τέτοια περιβάλλοντα μόνο με συνεργασία υπάρχει επιβίωση, πρόοδος και έρευνα. Και όπως βλέπετε είναι ένας σταθμός που βρίσκεται στην ενδοχώρα της Ανταρκτικής. Αυτό είναι σημαντικό γιατί είμαστε πιο απογνωμονωμένοι από ότι οι βάσεις που βρίσκονται στα παράλια. Είναι μια βάση Ιταλογαλλική ή κατά άλλους Γάλλο-Ιταλική, ανάλογα ποιον ρωτάμε, αλλά σε αυτό το σταθμό έχει συμμετοχή ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος, μέσω του οποίου και ο Βαγγέλης Καϊμακάμης, ο πρώτος Έλληνας που βρέθηκε εκεί το 2013 και εγώ το 2014, εργαστήκαμε και εκτελέσαμε έρευνα. Όπως βλέπετε είναι στις 75 μοίρες νότια, βαθιά μέσα στον Ανταρκτικό κύκλο που ξεκινάει στις 60 μοίρες νότια. Και είναι ενδιαφέρον ότι βρίσκεται σε μεγάλο υψόμετρο, περίπου 3.200 μέτρα, αναλογεί σε περίπου 3.500-3.600, επειδή το σχήμα της γης είναι λίγο πατικωμένο, θα λέγαμε, στους πόλους, άρα είναι σαν να είσαι πιο ψηλά από ό,τι βρίσκεσαι. Αυτή είναι μια ταμπέλα στην είσοδο της βάσης, με τα εμβλήματα του Γαλλικού και του Ιταλικού Πολικού Ινστιτούτου που θα λέγαμε ότι έχουν στήσει τη βάση. Εμείς ήμασταν η 10η αποστολή, η 10η χειμερινή αποστολή. Και όπως βλέπετε, οι κοντινότεροι μας γείτονες ήταν 700 χιλιόμετρα μακριά. Αυτό είναι σημαντικό γιατί ό,τι και να γινόταν το χειμώνα δεν μπορούσαμε να έχουμε βοήθεια ούτε από την Ευρώπη, την Αυστραλία και τη Νέα Ζηλανδία που ήταν οι κοντινότερες χώρες, ούτε ακόμα από μια άλλη ανταρκτική βάση. Για 9 μήνες λοιπόν από τους 14 στους οποίους έμεινα εγώ εκεί, η βάση αυτή ήταν απροσπέλαστη. Δεν μπορούσαμε ούτε να φύγουμε, ούτε να έρθει κάποιος να μας φέρει βοήθεια ή προμήθειες. Εδώ είναι μια φωτογραφία που δείχνει μια τρύπα στην ουσία. Ο λόγος που αυτή η βάση βρίσκεται στο συγκεκριμένο σημείο είναι ότι από κάτω, από τα 3.233 μέτρα υψόμετρο, δεν υπάρχει γη. Δηλαδή στο κέντρο της Ανταρκτικής υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία δεν υπάρχει γη από κάτω. Αν τρυπήσει κανείς και τα 3.500 χιλιόμετρα, φτάνει στη θάλασσα χωρίς να φτάσει να πέσει σε βράχο. Αυτό είναι σημαντικό γιατί βγάζοντας κάποια καρότα, θα λέγαμε, πάγου, δηλαδή κάποιες δοκίδες πάγου, με την εναπόθεση των υλικών από τη βροχή, από το χιόνι μάλλον, ανά τους αιώνες, μπορούμε να βρούμε τι είχε συμβεί στη γη πολλά χρόνια πριν. Αν λοιπόν σκάψεις περίπου 3,5 χιλιόμετρα και δεδομένου ότι το precipitation, το χιόνι, το έξτρα χιόνι που πέφτει κάθε χρόνο είναι περίπου 5 χιλιοστά, αν θυμάμαι καλά, είναι ελάχιστο στην ουσία, μπορούμε να πάμε πάρα πολύ πίσω στην ιστορία και να δούμε τι εναποθέσεις είχαν γίνει. Υπήρχε, για παράδειγμα, ηφαιστειακή δραστηριότητα και ούτω καθεξής. Αυτό ήταν λοιπόν η πρώτη ερευνητική διαδικασία που έγινε στο χώρο αυτό, που ονομάζεται Dom C ή Dom Kirki, ο θόλος της Κύρκης, και στη συνέχεια δημιουργήθηκε εκεί η βάση Concordia για τις σημερινές αποστολές. Τώρα, είπα ότι όλο αυτό έχει μια σύνδεση με το διάστημα.
η Ανταρκτική και ειδικά ένας τέτοιος σταθμός είναι, όπως λέμε, ένα διαστημικό ανάλογο, ένα επίγειο ανάλογο για το διάστημα. Δηλαδή, ένας χώρος στον οποίο κάποιες από τις δυσκολίες της ζωής στο διάστημα υπάρχουν. Φυσικά, μιλάμε για ένα χώρο που υπάρχει βαρύτητα, υπάρχει οξυγόνο, όμως είναι πολύ δύσκολο να βγει κανένας έξω, όταν, ειδικά το χειμώνα που οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Μιλήσαμε πριν για ένα πολύ μονότονο περιβάλλον, όπως και το να είσαι στο διάστημα έχει το στοιχείο της απομόνωσης και του ότι δεν μπορείς να βγεις έξω και υπάρχει μια μονοτονία. Είσαι με τα ίδια άτομα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, χωρίς να μπορείς ούτε να τα αποφύγεις όταν υπάρχει κάποια τριβή, αλλά ούτε και να δεις δικά σου άτομα που σου λείπουν, οικογένεια, φίλους, σύντροφο κτλ. Και εκτός από όλα αυτά, οι προμήθειες που έχεις είναι περιορισμένες. Για παράδειγμα, εμείς μπορούσαμε να κάνουμε μπάνιο μόνο με συγκεκριμένη μάρκα από σαμπουάν, γιατί ανακυκλώνουμε το νερό, όπως θα πούμε στη συνέχεια, για να γλιτώσουμε κάποια δαπάνη ενέργειας. Και επίσης το φαγητό που έχεις, έτσι, φρέσκο φαγητό, έχεις περίπου για ένα μήνα. Μετά από αυτό, οι φρέσκες προμήθειες τελειώνουν. Άρα όλο αυτό δημιουργεί κάποιες δυσκολίες στη διαβίωση, οι οποίες μοιάζουν με τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι αστροναύτες σε τροχιά γύρω από τη Γη και στο μέλλον στην σεληνιακή επιφάνεια. Γιατί ξέρουμε ότι στα επόμενα 5 με 10 χρόνια, λιγότερο από 10, η ανθρωπότητα θα επιστρέψει στην σελήνη για να κάνει έρευνα. Επίσης, ο σταθμός Concordia είναι μοναδικός, γιατί στην Ανταρκτική είναι ο μοναδικός που έχει διεθνές πλήρωμα. Δηλαδή δεν είναι ένας σταθμός από μία χώρα, έχει γαλλικό-ιταλικό πλήρωμα και τουλάχιστον ένα άτομο από άλλη εθνικότητα μέσω του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, που έτυχε ο Βαγγέλης και εγώ να είμαστε από την Ελλάδα. Θα μιλήσουμε στο τέλος, στη συνέχεια, και για τη δυσκολία, για τις αλλαγές της μέρας και της νύχτας. Εδώ έχω βάλει μία φωτογραφία από ένα παλαιότερο σχέδιο της NASA για απίκηση στον Άρη, απλά για να δείτε πόσο τυχαίνει να μοιάζει η δομή ενός σταθμού, μιας πρότασης για σταθμό στον Άρη, με την βάση Concordia, τους δύο αυτούς πύργους. Εδώ είναι κάποιες εικόνες λοιπόν από το πόλο, από το οροπέδιο της Κύρκης, όπου βρίσκεται η βάση Concordia στην Ανταρκτική, τελείως μονότονο όπως είπαμε, και στην κάτω φωτογραφία είναι βέβαια φωτογραφίες δεκαετίας, μικρή ανάλυση. Αυτό είναι το εργαστήριο της ΣΥΣΑ στη βάση Concordia, το οποίο εγώ έχω φροντίσει βεβαίως να στολίσω με διάφορες εικόνες διαστημικές και με κάποια ωραία χρώματα για να σου φτιάχνουν λίγο το κέφι σε αυτό το περιβάλλον. Εδώ λοιπόν εργαζόμουν για 14 μήνες. Για ποιο λόγο λοιπόν κάνουμε έρευνα στην Ανταρκτική? Πρώτα απ' όλα, μία γιατρός που περνάει ένα χρόνο εκεί ως μέλος του πληρώματος. Το πλήρωμα να πούμε ότι είναι γύρω στα 13 με 15 άτομα το χειμερινό. Ο λόγος λοιπόν που υπάρχει γιατρός έρευνας εκεί πέρα είναι να εκτελεί τα ερευνητικά πρωτόκολλα Ευρωπαίων και άλλων επιστημόνων στην Ανταρκτική. Πολλές φορές για την έρευνα που κάνουμε στο διάστημα, για να μάθουμε πώς λειτουργεί το σώμα σε συνθήκες αντίξωες, την ίδια έρευνα κάνουμε στην Ανταρκτική. Ακριβώς για να δούμε, ας πούμε, πέφτει το ανοσοποιητικό στο διάστημα λόγω της έλλειψης βαρύτητας ή πέφτει λόγω της απομόνωσης. Αν το ανοσοποιητικό πέφτει το ίδιο και στην Ανταρκτική και στο διάστημα, τότε φταίει μόνο η απομόνωση, που είναι κοινός παράγοντας. Αν πέφτει περισσότερο στο διάστημα, τότε μπορεί να φταίει και η έλλειψη βαρύτητας. Οπότε υπάρχουν αυτές οι συγκριτικές μελέτες και είναι πολύ σημαντικές και μαθαίνουμε πράγματα για τη λειτουργία του σώματος που δεν τα γνωρίζουμε εάν δεν κάνουμε έρευνα σε τόσο ακραίες συνθήκες. Και όπως βλέπετε υπάρχουν τρία στοιχεία: η φυσιολογία, δηλαδή πώς λειτουργεί το σώμα, η ψυχολογία φυσικά, ειδικά σε χώρο απομόνωσης και μονοτονίας, και τα αντίμετρα, τα countermeasures που λέμε, δηλαδή πώς μπορούμε να προλάβουμε κάποια αρνητικά συμπτώματα στο σώμα που τα περιμένουμε και πώς μπορούμε να τα θεραπεύσουμε ή να μειώσουμε την έντασή τους και να κάνουμε την διαβίωση πιο εύπεπτη, θα λέγαμε. Φυσικά, ο στόχος όλων αυτών δεν είναι μόνο να βοηθήσουμε τους αστροναύτες ή τις αστροναύτες του μέλλοντος, αλλά είναι να εφαρμόσουμε όλη αυτή τη γνώση στην ιατρική στη Γη. Συγγνώμη. Εδώ ήθελα να σας δείξω απλά ότι ως μέρος αυτού καμιά φορά πρέπει να πάρεις αίμα και από τον εαυτό σου ή σε βοηθάει ο άλλος γιατρός της βάσης. Εγώ το δοκίμασα αυτό και ένα από τα κίνητρα ήταν ότι την ίδια στιγμή ένας Ευρωπαίος αστροναύτης ήταν στο Διαστημικό Σταθμό, κάναμε μια σύνδεση μαζί του και ο ίδιος επίσης έκανε, όπως ξέρουμε οι αστροναύτες, επίσης
κατά τη διάρκεια της έρευνας μερικές φορές κάνουν αιμοληψία οι ίδιοι στον εαυτό τους. Οπότε ήταν ένα πολύ ωραίο κίνητρο για να κάνουμε κι εμείς ό,τι χρειάζεται ερευνητικά. Μερικά παραδείγματα από το δικό μας χειμώνα στην Ανταρκτική. Είχαμε ένα παράδειγμα που εξετάζει την όρεξη σε συνδυασμό με το μεταβολισμό σε αυτές τις συνθήκες, δηλαδή σε συνθήκες χαμηλής θερμοκρασίας έξω από τη βάση, σε μεγάλο υψόμετρο και κυρίως στην απομόνωση. Επίσης είχαμε ένα πείραμα το οποίο εξέταζε την άρθρωση, πώς μιλάς όταν μιλάς μόνος σου σε έναν υπολογιστή, θέλοντας μέσω αυτού να διακρίνει αν έχεις κάποια ψυχολογικά συμπτώματα λόγω της απομόνωσης. Ας πούμε, εάν η ψυχολογία πέφτει, εάν κάποιο μέλος του πληρώματος είναι στα όρια μιας άρχουσας, θα λέγαμε, κατάθλιψης. Αυτό βοηθάει γιατί σε ένα απομονωμένο περιβάλλον είναι δύσκολο να έχεις μία εντελεχή εξέταση. Οπότε οι αυτοματισμοί, ένα πρόγραμμα που μπορεί ακόμα και με τη φωνή να καταλάβει αν είσαι σε δύσκολη κατάσταση, αυτό μπορεί να είναι πολύ χρήσιμο και για τους αστροναύτες του μέλλοντος, αλλά και σε απομονωμένες περιοχές στον πλανήτη μας. Ένα άλλο παράδειγμα που μου άρεσε πολύ είναι το πείραμα Antibax για αντιμικροβιακά υλικά. Και επειδή εγώ σαν γιατρός δουλεύω και σε νοσοκομείο, η ιδέα ήταν να βρούμε σε ένα κλειστό περιβάλλον που δεν έρχονται εξωτερικοί παράγοντες να το μολύνουν, τι υλικά διατηρούν μικρότερο φορτίο παθογόνων. Αυτά τα υλικά μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε στο νοσοκομείο. Έτσι λοιπόν θα αποφεύγουμε, αυτή ήταν η ιδέα, τις ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις. Αυτή είναι μια φωτογραφία του πληρώματός μας στην αρχή του Winter Over, της απομόνωσης, και ήμασταν η 10η αποστολή που έμεινε εκεί το χειμώνα, τώρα είναι η 20η, και η χαρά μου και νομίζω μια επιτυχία μας ομαδική ήταν ότι ήμασταν το πρώτο πλήρωμα στο οποίο όλα τα μέλη του πληρώματος συμμετείχαν τουλάχιστον σε ένα πείραμα. Η συμμετοχή είναι εθελοντική, αυτό είναι πολύ δύσκολο για ένα χρόνο, χωρίς να υπάρχει κάποια αμοιβή ή κάποιο κίνητρο εκτός από το ενδιαφέρον της συμμετοχής. Σε ένα περιβάλλον που νομοτολιακά θα υπάρξουν τριβές, που θα είναι δύσκολη η συμβίωση και η ατομική, θα λέγαμε, εμπειρία του καθενός, είναι πολύ δύσκολο να διατηρήσεις σε όλο το πλήρωμα ένα κίνητρο για συμμετοχή σε μια εθελοντική έρευνα. Οπότε είμαι χαρούμενος που παρότι δεν συμμετείχαν όλοι και όλες σε όλα τα πειράματα, αλλά τουλάχιστον σε ένα πείραμα είχαν όλοι συμμετοχή. Το σημαντικό δε για μένα, όπως είπαμε και πριν, είναι ότι όλη αυτή η γνώση στόχος είναι να μεταφραστεί στην πρακτική, την καθημερινή. Και εδώ αριστερά είμαι εγώ με μια μελέτη ύπνου, και στο κέντρο, η οποία έχει και ηλεκτροκεφαλογράφημα κατά τα άλλα. Και στο κέντρο είναι ένας φίλος μου, μικρός, τώρα έχει μεγαλώσει, ο γιος μιας φίλης μου τότε, ο οποίος έκανε ένα παρόμοιο πείραμα με μένα στην Ανταρκτική. Η διαφορά είναι ότι εγώ το έκανα για έρευνα, στον εαυτό μου και στα υπόλοιπα μέλη του πληρώματος, ενώ ο μικρός μου φίλος το έκανε για λόγους υγείας. Και αυτό εμένα, ειδικά σε ένα τέτοιο περιβάλλον, με συγκίνησε, θα έλεγα, γιατί ήταν μια σχετικά άμεση σύνδεση του πώς η έρευνα που κάνουμε συνδυάζεται ή μπορεί να δώσει δεδομένα στην ιατρική πράξη στην καθημερινότητα. Οπότε ήταν κάτι που με κράτησε πολύ πιο ενεργό και μου έδωσε κίνητρο να συνεχίσω με αρκετή ζέση να συμμετέχω σε αυτήν την έρευνα και να λέω και στο υπόλοιπο πλήρωμα να συμμετέχει. Αυτά είναι επιγραμματικά και στα αγγλικά, συγγνώμη, κάποια πρώτα αποτελέσματα που είχαμε τότε. Να πούμε ότι από τα πιο ενδιαφέροντα για μένα ήταν, όπως είπαμε, ο μεταβολισμός στα αντιμικροβιακά υλικά, και εκτός από αυτό η μελέτη ύπνου, εγώ μπορώ να μοιραστώ τα δικά μου δεδομένα προφανώς, όχι κάποιο άλλο μέλος του πληρώματος. Ήταν εντυπωσιακό ότι σε ένα περιβάλλον που ο ήλιος δεν βγαίνει όπως τον έχουμε συνηθίσει εδώ, ενώ υπάρχουν περίοδοι μόνο ήλιου το καλοκαίρι και μόνο νύχτα στο χειμώνα σε τέτοιο γεωγραφικό πλάτος, μαζί με την υποξία σε 3.500 μέτρα υψόμετρο, ο ύπνος ήταν πάρα πολύ κακός. Εγώ θυμάμαι ότι κοιμόμουν με τα βία 6 ώρες και, όπως μας έδειξε το πείραμα, σε αυτές τις 6 ώρες είχα περίπου 100 αφυπνήσεις. Ασυνείδητες, δεν συνειδητοποιούσα ότι ξυπνούσα, ήταν στιγμιαίες. Αλλά αυτό υποβάθμιζε πάρα πολύ την ποιότητα του ύπνου. Και όντως, όταν μετά από 14 μήνες επέστρεψα στο επίπεδο της θάλασσας στην Ανταρκτική αρχικά για να επιστρέψω και κοιμήθηκα μία νύχτα ολόκληρη,
ήταν εντυπωσιακό το πόση ευεξία, θα λέγαμε, νιώθεις μετά από ένα χρόνο κακό ύπνου όταν κοιμάσαι κανονικά. Αυτά είναι κάποια λόγια για το πώς επιλέγεται κάποιος να βρεθεί εκεί. Είναι κάπως ανάλογα τα κριτήρια με μια επιλογή αστροναυτών, βεβαίως λιγότερο, θα λέγαμε, αυστηρά, αλλά η γενική ιδέα είναι ότι πρέπει να είσαι σε σχετικά καλή υγεία, ώστε να μην έχεις κίνδυνο για τον εαυτό σου και για το υπόλοιπο πλήρωμα. Επίσης, ψυχολογικά πρέπει να είσαι και υγιής ή να διαχειρίζεσαι αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αλλά και κυρίως να έχεις μια ανθεκτικότητα, resilience που λέμε στα αγγλικά, στις αντιξοότητες τις οποίες αναφέραμε. Και κάνουν αρκετά άτομα αίτηση. Στη δικιά μου εποχή ήταν περίπου 30, τώρα νομίζω είναι περισσότεροι που ενδιαφέρονται. 3 κάνουν τελική συνέντευξη και τελικά ένα άτομο επιλέγεται. Εγώ ήμουν αρκετά νέος τότε, ήμουν 27 ετών. Πίστευα ότι παρά είμαι νέος για να με πάρουν και μάλιστα θυμάμαι ότι είχα σε μία κλίση με τους γονείς μου, τους είχα πει έκανα αίτηση για αυτό το τρελό πρόγραμμα. Μην ανησυχείτε, είμαι πολύ μικρός, δεν θα με πάρουν ποτέ. Τελικά με πήραν όμως. Ωστόσο, αυτό θέλει και επιμονή και τύχη. Ξέρω άτομα τα οποία ίσως να είχαν και μεγαλύτερη εμπειρία, αλλά επειδή μπορεί να έτυχαν 2-3 πολύ καλοί υποψήφοι την ίδια χρονιά, να μην, προφανώς κάποιος επελέγει, οι άλλοι έπρεπε να ξανακάνουν αίτηση επόμενες χρονιές. Αυτή είναι μια φωτογραφία με τον Βαγγέλη Καϊμακάμη, ο οποίος ήταν ο προκάτοχός μου. Συμπτωματικά ήμασταν 2 Έλληνες back to back. Και ευχαριστώ τον Βαγγέλη γιατί ήταν πάντα ανοιχτός σε συμβουλές και για το διάστημα και για την Ανταρκτική. Και αυτό νομίζω είναι ένα παράδειγμα που αξίζει να το καλλιεργήσουμε και να το διαιωνίσουμε στη χώρα μας. Ό,τι μαθαίνει ο καθένας στην καθεμία να το μοιράζεται και όλοι μαζί να προχωράμε. Συνοπτικά λοιπόν, για να βρεθείς εκεί υπάρχει μια εκπαίδευση που μάλιστα τώρα 10 χρόνια μετά έχει βελτιωθεί κιόλας. Αυτή περιλαμβάνει αποπυρόσβεση. Είναι λίγο τρελό. Σε ένα μέρος με πάγο η φωτιά είναι ο χειρότερός σου κίνδυνος και πρέπει να προστατεύσεις τη βάση σου, γιατί αν πάθει κάτι έχεις ένα πολύ μικρό καταφύγιο για να βγάλεις το υπόλοιπο του χειμώνα μέχρι να σε σώσουν την επόμενη χρονιά. Επίσης, όπως βλέπετε, υπήρξαν ένα κομμάτι της εκπαίδευσης κοινό για θέματα ασφάλειας και ομαδικότητας, πώς λειτουργούμε μαζί, τι κανόνες βάζουμε όλοι μαζί σε τέτοιες συνθήκες, αλλά επίσης και ένα στοχευμένο στο ρόλο του καθενός και της καθεμιάς κομμάτι εκπαίδευσης. Εγώ, σαν γιατρός, έμαθα πώς να εκτελώ τα 10 πειράματα περίπου που διαχειριζόμουν. Πώς βρίσκεσαι εκεί? Εγώ πήρα το αεροπλάνο από τη Θεσσαλονίκη για την Αθήνα. Από εκεί πέρασα σχετικά κοντά από εσάς. Αν θυμάμαι καλά, στο Ντουμπάι πρέπει να ήταν η στάση. Από εκεί έκανα μια στάση στην Ταϊλάνδη, αν θυμάμαι καλά. Στη συνέχεια στο Σίδνεϊ, ακολούθως στο Christchurch, στη Νέα Ζηλανδία. Η πρωτεύουσα των σεισμών είναι αυτή η πόλη. Και εκεί περίπου 10 μέρες, αν θυμάμαι καλά, περιμέναμε στο Antarctic Terminal να μετακινηθούμε στην Ανταρκτική. Επειδή ο καιρός δεν ήταν καλός, αρκετές μέρες όλο αναβαλόταν η πτήση για την Ανταρκτική και μάλιστα περίπου στις 4:30-5 ώρα το πρωί χτυπούσε το τηλέφωνο και μας ήταν κάθε μέρα, ξέραμε ότι καλημέρα, σας παίρνουμε να σας πούμε ότι δεν θα πραγματοποιηθεί η πτήση, συνεχίστε να κοιμάστε. Μέχρι που μια μέρα φυσικά, 4:30 ώρα το πρωί, χτυπάει το τηλέφωνο, λέμε ναι, ξέρουμε, δεν θα φύγουμε σήμερα. Λένε όχι, σας πήραμε γιατί σε 10 λεπτά να χωρούμε από το ξενοδοχείο και φεύγουμε για Ανταρκτική. Οπότε καταλαβαίνετε τον πανικό που επικράτησε. Τα πράγματα λοιπόν για ένα ολόκληρο χρόνο τα στέλνεις περίπου 1-2 μήνες πριν στην Ανταρκτική και τα παραλαμβάνεις 3 μήνες αφότου φτάσεις. Οπότε παίρνεις κανένα 2 βαλίτσες με τα χρηστικά για το καλοκαίρι που λέμε στην Ανταρκτική. Και έχει και ένα ενδιαφέρον γιατί θυμάμαι ότι προσπαθούσα να υπολογίσω πόσο υδροντόκρεμα χρειάζομαι για 1 έτος. Ποτέ δεν είχα κάνει τέτοιους υπολογισμούς, δεν είχε χρειαστεί να πακετάρω ποτέ για 1 έτος. Αυτά είναι τα αεροπλάνα τα οποία μας πάνε από την... μάλλον βλέπετε ένα CA-130 στο κέντρο, το οποίο πάει από την Νέα Ζηλανδία στην ακτή της Ανταρκτικής και μάλιστα έχει ενδιαφέρον ότι εδώ προσγειώνεται πάνω στην παγωμένη θάλασσα και τα μικρότερα αεροπλάνα που βλέπετε πιο πάνω σε πάνε από την ακτή στην ενδοχώρα, στη βάση Concordia. Θα μιλήσουμε για τη διαμονή εκεί. Τώρα η επιστροφή για μένα έτυχε να είναι με πλοίο. Εδώ ο χάρτης είναι ανάποδα, έτσι είναι Ανταρκτική πάνω και κάτω η Αυστραλία. Εμείς λοιπόν πήραμε πρώτα ένα μικρό αεροπλάνο να πάμε από την Concordia 14 μήνες μετά την ακτή της Ανταρκτικής και από εκεί με ένα πλοίο με μεγάλη περιπέτεια στην Τασμανία, στην Αυστραλία και από εκεί στην Ευρώπη.
Λέω με μεγάλη περιπέτεια, γιατί αν και το πλοίο ήταν παγοθραυστικό, κολλήσαμε στους πάγους. Το πλοίο κόλλησε όταν ερχόταν να μας πάρει για 2 εβδομάδες. Επομένως, ήμασταν σε μια κατάσταση in limbo, θα λέγαμε, που περιμέναμε το παγοθραυστικό να έρθει. Το παγοθραυστικό είχε κολλήσει στους πάγους, οπότε δεν είχαμε τίποτα να κάνουμε για 2 εβδομάδες. Μας περίμεναν οι οικογένειες πίσω κτλ. Και όταν τελικά μπήκαμε στο πλοίο, ξανακολλήσαμε βγαίνοντας για άλλες 2 εβδομάδες. Οπότε ένας μήνας αργότερα από ό,τι το περιμέναμε, στον οποίο χάσαμε και τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Και μάλιστα με ελάχιστη, θα λέγαμε, επικοινωνία. Απίστευτα ελάχιστος προσωπικός χώρος, σχεδόν μηδενικός, και ελάχιστη επικοινωνία με τον εξωτερικό κόσμο για αυτές τις μέρες. Ωστόσο, το καλό με όλη αυτή την καθυστέρηση ήταν ότι είδαμε πιγκουίνους, φώκες κλπ. Κάτι που δεν είχαμε την ευκαιρία να το κάνουμε στην Κονκόρντια, που όπως είπαμε είναι ένας χώρος όπου δεν υπάρχει τίποτα το ενδιαφέρον, ούτε ζώα, ούτε πολιά, ούτε βουνά, ούτε λίμνες, ούτε τίποτα. Οπότε αυτό ήταν μια μικρή ανταμοιβή. Τώρα για τους 14 μήνες μεταξύ των δύο, όπως βλέπετε εδώ, ζήσαμε κάποιες προκλήσεις, θα λέγαμε. Οι διαταραχές ύπνου αναφέρθηκα ήδη λόγω του πειράματος που κάναμε για τον ύπνο, και στα υπόλοιπα, νομίζω στη μονοτονία, στο μικρό πλήρωμα, κάναμε αναφορές. Θα μιλήσουμε επίσης για την αλλαγή της μέρας και της νύχτας. Εδώ βλέπετε τους 3 ορόφους της βάσης, οι οποίοι χωρίζονται σε ένα κτίριο, θα λέγαμε, με θόρυβο, αυτό όπου λειτουργεί η θέρμανση, η κουζίνα, ο κοινός χώρος, και ένα ήσυχο κτίριο όπου είναι τα δωμάτια στα οποία κοιμόμαστε και τα εργαστήρια τα επιστημονικά. Δεξιά είναι ένα δικό μου ιδιόχειρο, ποτέ δεν ήμουν καλός στο σχέδιο, αλλά αυτό είναι ένα σχέδιο του δωματίου μου, το οποίο είναι πολύ μικρό, είναι περίπου ο χώρος για να περπατήσεις, να μπεις, ήταν ας πούμε 3 τετραγωνικά μέτρα, θα έλεγα, με ένα κρεβάτι αριστερά και μια ντουλάπα, και δεξιά ένα πολύ μικρό γραφείο. Και αυτό ήταν ένα δωμάτιο το οποίο ήταν δικό μου για 9 μήνες, αλλά το καλοκαίρι, όταν τα αεροπλάνα φέρνουν κόσμο και παίρνουν κόσμο, το μοιράζεσαι και με ένα δεύτερο άτομο. Άρα, στον προσωπικό χώρο είναι πολύ περιορισμένα τα πράγματα. Και η συνολική επιφάνεια της βάσης, όπως βλέπετε, είναι περίπου 1500 τετραγωνικά μέτρα για 15 ανθρώπους. Σε εμάς έτυχε να είναι 13. Αυτή είναι μια εικόνα της βάσης το χειμώνα, με τον ουράνιο θόλο, η οποία εμένα μεσαγυνεύει, γιατί είναι σαν μια βάση σε έναν άλλο πλανήτη. Δηλαδή, αυτοί οι 2 πύργοι είναι το μοναδικό καταφύγιο, το μοναδικό φως ακόμα, αν θέλετε, που υπάρχει σε απόσταση, σε ακτίνα 700 χιλιόμετρων. Σε ένα χώρο που κανείς δεν μπορεί να έρθει να σε προσεγγίσει, ούτε εσύ μπορεί να φύγεις για 9 μήνες. Και αυτό είναι ένα βίντεο που δείχνει τις μέρες της ησημερίας, πώς αλλάζει το φως έξω από τη βάση. Εδώ είναι λοιπόν η μέρα, ήταν νύχτα, τώρα έρχεται η μέρα, και πάλι η νύχτα, και θα δούμε και το φεγγάρι. Και το ενδιαφέρον είναι ότι ακριβώς αυτό που βλέπετε είναι η θέα που έχεις για ένα χρόνο. Δηλαδή ένα λευκό με όλα τα κοντέινερ που περιέχουν τις προμήθειες του φαγητού. Δεν χρειάζεται ψυγείο, έτσι, το βγάζεις έξω στους μείον 60 βαθμούς και είναι όλα καλά. Αλλά αυτό είναι όλο το οποίο θα δεις για ένα χρόνο, τίποτα διαφορετικό. Αυτό είναι λοιπόν το δωμάτιό μου, το οποίο έτυχε στην αλλαγή πληρώματος να το μοιραστώ 1 εβδομάδα και με το Βαγγέλη τον Καϊμακάμι. Εδώ βλέπετε και την ταμπέλα απ' έξω, το 14, και επειδή ήταν 14 και όταν είσαι μόνος σου θες να έχεις κάποιες αναφορές, εγώ κρέμασα και μια φωτογραφία του Κρόιφ απ' έξω, που ήταν ο πρώτος ποδοσφαιριστής που φορούσε το 14, αν θυμάμαι καλά. Σε αυτό λοιπόν το μικρό χώρο κοιμάσαι και είναι το μόνος σου ιδιωτικός χώρος. Και να πούμε ότι ενώ το χειμώνα είμαστε μόνο 13 άτομα στη δικιά μου χρονιά, το καλοκαίρι μπορεί να έχεις πολύ κόσμο, ακόμα και 70 άτομα, τα οποία μένουν πολύ λίγο. Έρχονται, κάνουν μια επισκευή ειδική, φεύγουν. Σημαντικό είναι δε ότι μοιραζόμαστε όλες τις εργασίες της βάσης. Για παράδειγμα, το καθάρισμα από τις τουαλέτες ή το να βάζεις τραπέζι και να πλένεις τα πιάτα είναι κάτι που περιοδικά, μια φορά τη βδομάδα, το αναλαμβάνει ένα άλλο άτομο της βάσης. Άρα δεν έχεις μόνο τη δουλειά σου, έχεις και την κοινή συνεισφορά σε αυτά. Η εργασία. Εδώ βλέπετε κάποιες εικόνες από το εξωτερικό της βάσης. Για μένα υπήρχε ένα κομμάτι ερευνητικό πάνω αριστερά, προφανώς στο εργαστήριο εσωτερικά, αλλά υπήρχαν και κάποιες εξορμήσεις, θα λέγαμε, έξω. Αυτές είναι όλες οι εικόνες
εύκολες, θα λέγαμε, του καλοκαιριού, με ήλιο και σχετικά υψηλές θερμοκρασίες, ας πούμε -20, -30 βαθμούς Κελσίου. Και όπως βλέπετε υπάρχει και ένα κομμάτι γαστρονομικό και με παιχνίδια και με συναισθιάσεις μεταξύ του πληρώματος, το οποίο είναι σημαντικό ώστε το πλήρωμα να δέσει και στις δύσκολες στιγμές που θα έρθουν να υπάρχει μια συνεννόηση, τουλάχιστον στοιχειώδης. Και βέβαια αυτό σου κλέβει λίγο από τον ελεύθερο χρόνο, γιατί πολλές φορές, ακόμα και να έχεις στην Ανταρκτική αρκετό ελεύθερο χρόνο, εμείς δουλεύαμε 6 μέρες από τις 7, η 7η μέρα ήταν κενή, αλλά και στην καθημερινότητα είχαμε κάποιες ώρες κενές. Ωστόσο, ένα κομμάτι από τον ελεύθερο σου χρόνο πρέπει να τον αφιερώνεις στις κοινές δραστηριότητες, ακόμα και αν μη σ' αρέσουν. Πρέπει να συμμετέχεις στα κοινά, γιατί πρέπει να αποτελείς μέλος της ομάδας. Θα έρθουν τριβές και πρέπει να έχεις αναπτύξει μια σχέση καλή με το υπόλοιπο πλήρωμα. Κάποιες άλλες στιγμές επίσης, κάτω δεξιά, είχαμε κάνει, ας πούμε, στο Midwinter, τις μόνες διακοπές που έχουμε, θα λέγαμε ένα δείπνο εμπνευσμένο από τη σειρά Game of Thrones. Αριστερά ήταν τα γενέθλιά μου, μου κάνανε ένα δώρο, είναι μια ρουκέτα και εγώ πάνω, αν δείτε, ιδιοκατασκευή, πολύ όμορφη από το υπόλοιπο πλήρωμα. Και στη μέση και κάτω βλέπετε μια μερική έκλειψη ηλίου. Αυτή είναι η μοναδική φωτογραφία που βγάλαμε με τον φίλο μου τον Πάριντε. Ήμασταν οι μοναδικοί άνθρωποι που την είδαμε από όλη τη γη και μοναδική φωτογραφία που υπάρχει από αυτήν την έκλειψη. Γιατί πολύ απλά το μονοπάτι της περνούσε μόνο από εκείνη την περιοχή στην Ανταρκτική και δεν υπήρχε άλλη βάση. Άρα αυτό μας έκανε αρκετά χαρούμενους και ας ήταν μερική η έκλειψη αυτή. Για τον καιρό μιλήσαμε λίγο πιο πριν. Το το maximum, μεγαλύτερη θερμοκρασία το καλοκαίρι ήταν -14 βαθμούς και αυτό ήταν all time high, δηλαδή ήταν ανησυχητικό σε αυτό το γεωγραφικό πλάτος να ανεβαίνει η θερμοκρασία στους -14. Συνήθως περίμεναν να ανεβεί μέχρι τους -20, όχι πιο πάνω. Και η μικρότερη θερμοκρασία ήταν -80 βαθμούς Κελσίου. Ο άνεμος, που δεν ήταν πολύ συχνός, είναι αυτό που βεβαίως επιβαρύνει ακόμα περισσότερο την έξοδό σου από τη βάση όταν είναι απαραίτητη, γι' αυτό φοράμε ειδικές στολές. Μην κάνετε ποτέ το λάθος να βάλετε, μας λένε φυσικά, να μην βάλεις κάτι μεταλλικό στο στόμα σου, γιατί κολλάει στο κρύο, έτσι κολλάει πάνω στη γλώσσα. Εγώ έκανα το λάθος να βάλω ένα μολύβι στο στόμα μου, το οποίο ο γραφίτης κολλάει και αυτό στη γλώσσα και καταλαβαίνετε ότι είχαμε μια ιστορία μετά από αυτό. Οπότε μέταλλο δεν πιάνεις με γυμνά χέρια και δεν βάζεις κάτι στο στόμα σου ακόμα για να το κρατήσεις να μην σου πέσει όπως ένα μολύβι. Δύο λόγια για τη μέρα και τη νύχτα. Εδώ βλέπετε το μεσημέρι και τα μεσάνυχτα, το καλοκαίρι στην Ανταρκτική. Ήλιος 24 ώρες, κλείνουμε τα παράθυρα και με διάφορα κόλπα προσπαθούμε να κλείσουμε ακόμα και τις πολύ μικρές ώρες τις πολύ μικρές τρύπες που υπάρχουν στο πατζούρι για να κοιμηθούμε το βράδυ. Παρ' όλα αυτά, όταν έχεις δει τον ήλιο στις 12 η ώρα, ακόμα και να πας στο σκοτάδι, σου παίρνει λίγη ώρα για να κοιμηθείς, άρα υποφέρεις λίγο μέχρι να κοιμηθείς. Και εδώ βλέπετε επίσης και δύο φωτογραφίες με συννεφιά και πάλι υπάρχει αρκετό φως. Και το χειμώνα ακριβώς το αντίθετο. Αριστερά εδώ βλέπετε τον Οριονά ανάποδα, επειδή είμαστε στο νότιο ημισφαίριο, στον ουρανό, μέρα μεσημέρι, δηλαδή 12 η ώρα το μεσημέρι, με το maximum φως που υπάρχει στο σημείο που βρισκόμαστε, είναι αυτό. Είναι σαν να είναι νύχτα, σαν να είναι μεσάνυχτα σε μια πόλη. Αυτό ήταν το maximum φως που βλέπεις στην καρδιά του χειμώνα σε 75 μοίρες νότια. Και δεξιά βεβαίως βλέπετε την νύχτα, η προβολή στις βάσεις, έτσι για να βλέπουμε μπροστά που πηγαίνουμε, και πίσω ένα απέραντο μαύρο, το οποίο την πρώτη φορά που βγαίνεις έξω σε αυτή τη νύχτα σε τρομάζει κιόλας, λες πού πηγαίνω, δεν βλέπω τίποτα, είναι ένα απέραντο μαύρο. Ωστόσο είναι εντυπωσιακό ότι σιγά σιγά το συνηθίζεις και συνειδητοποιείς ότι αυτό το μαύρο είναι ένα από τα πιο ασφαλή περιβάλλοντα, γιατί δεν υπάρχουν ούτε ζώα να σου επιτεθούν, ούτε άνθρωποι κακόβουλοι με κακές προθέσεις υπάρχουν, αρκεί να μην απομακρυνθείς πολύ από τη βάση και να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες της φύσης. Κατά τα άλλα, λοιπόν, αυτό το απόλυτο μαύρο, η απόλυτη νύχτα, το απόλυτο σκοτάδι είναι μάλλον φιλικό, θα λέγαμε. Αλλά ωστόσο και αυτό επηρεάζει πολύ αρνητικά τον ύπνο. Μιλάμε για περιόδους, ειδικά τις 3 εβδομάδες στην καρδιά του χειμώνα, που όχι όλοι, αλλά οι περισσότεροι στο πλήρωμα δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε, ακόμα και σε κατάσταση εξάντλησης
Εγώ κοιμόμουν 2 ώρες και ξυπνούσα και προσπαθούσα να ξανακοιμηθώ ακόμα και με φαρμακευτική αγωγή και δεν μπορούσα και πολύ να τα καταφέρω. Οπότε όλο αυτό επιδεινώνει και το σώμα και την ψυχολογία φυσικά. Και είναι το λόγος που κάνουμε πειράματα. Φυσικά, για να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά, είναι πολύ ωραίο, συγγνώμη, σε ένα τέτοιο μοναδικό κατά τα άλλα περιβάλλον, να έχεις κάποια projects. Και το δικό μου ήταν να φωτογραφίσω το ανάλυμα, δηλαδή το μονοπάτι του ηλίου στον ουρανό στη διάρκεια 1 έτους από τις πολικές περιοχές. Κάτι τέτοιο, από όσο το είχα ψάξει, δεν είχε γίνει ποτέ στην ιστορία ως τότε. Το ανάλυμα εξάλλου είναι κάτι που άρχισε να φωτογραφίζεται σχετικά πρόσφατα, δηλαδή νομίζω στη δεκαετία του 70 ή 80 οι πρώτες φωτογραφίες αναλογικές τότε, και με πολύ σημαντικές συμμετοχές και από την Ελλάδα. Εγώ ξέρω για τον κύριο Αγιομαμίτη και άλλους Έλληνες που έχουν φωτογραφίσει το ανάλυμα σε πολύ ιδιαίτερες περιοχές της πατρίδας μας. Εδώ λοιπόν έχω στήσει μια φωτογραφική μηχανή. Στην ουσία είχα στείλει 3 φωτογραφικές μηχανές. Δυστυχώς η μόνη που επιβίωσε ήταν η χειρότερη από τις 3, η χειρότερη σε ποιότητα. Οι άλλες 2 δεν τα κατάφεραν λόγω του κρύου και καταστράφηκαν. Επομένως, εδώ βλέπετε μία φωτογραφία μόνο που είναι background και από πάνω σε σύνθεση τη θέση του ηλίου στη διάρκεια 1 έτους. Φυσικά με μία μικρή απόκλιση, επειδή λόγω του ανέμου η φωτογραφική μερικές φορές κουνούταν έτσι, από την θέση της. Αλλά αυτό είναι το μονοπάτι του ηλίου σε ένα χρόνο στις πολικές περιοχές. Και είναι ενδιαφέρον γιατί ενώ εδώ βλέπουμε σε ένα μέσο γεωγραφικό πλάτος ένα, θα λέγαμε, σχήμα σαν το άπειρο ή σαν ένα οχτάρι, όταν κατεβαίνουμε στις πολικές περιοχές, ο δεύτερος λοβός είναι κάτω από τον ορίζοντα. Γι' αυτό εξάλλου έχουμε και 3 μήνες νύχτας μόνιμης. Και εδώ είναι ένα βίντεο στο οποίο στην ουσία η μία φωτογραφία διαδέχεται την άλλη και βλέπουμε το μονοπάτι του ηλίου την ίδια ώρα, έτσι, κάθε μέρα την ίδια ώρα που βρίσκεται ο ήλιος, 4 η ώρα το μεσημέρι. Και όπως βλέπετε υπάρχει ένα κενό 3 μηνών στο οποίο βρίσκεται κάτω από τον ορίζοντα και μετά ξανανεβαίνει. Τώρα, λίγα λόγια για το υπόλοιπο κομμάτι. Στην Ανταρκτική είχαμε ένα κομμάτι, ένα σύστημα που ανακυκλώνει το νερό. Για ποιο λόγο? Έχουμε πάγο, λιώνουμε πάγο για να πιούμε. Ωστόσο, αυτό είναι πολύ ενεργοβόρο. Να λιώσεις πάγο από τους -80 βαθμούς στη χειρότερη, από τους -20, απαιτεί μεγάλο ποσό καυσίμων. Άρα, ό,τι μπορούμε να σώσουμε ανακυκλώνοντας είναι θετικό. Για μένα το ενδιαφέρον, εγώ ήμουν επιφορτισμένος με το να κάνω καλλιέργειες στο ανακυκλωμένο νερό, ώστε να βλέπω αν υπάρχουν βακτήρια παρά τα φίλτρα που που χρησιμοποιούμε. Έπρεπε να δω αν υπάρχουν βακτήρια στο νερό, άρα δεν γίνεται πόσιμο, σταματάμε να το πίνουμε. Αυτό λοιπόν που μου κέντρισε το ενδιαφέρον είναι ότι το ίδιο σύστημα χρησιμοποιείται και στη γη. Έχω δει ένα σύστημα τέτοιο, την ίδια τεχνολογία στην Ινδία και ένα στο Μαρόκο, σε περιοχές που δεν έχουν νερό, και άρα ό,τι μαθαίνουμε σε ακραία περιβάλλοντα το μεταφέρουμε στη ζωή μας, στην καθημερινότητα, όπου συναντάμε δυσκολίες. Επίσης, σε ένα τέτοιο μέρος αναπτύσσεις λίγο παραπάνω περιβαλλοντική συνείδηση. Αυτή είναι μια φωτογραφία στην καρδιά του χειμώνα σε συνεργασία με μια φίλη μου, η οποία μου πρότεινε να συμμετέχουμε στην Παγκόσμια ημέρα για το περιβάλλον. Και εδώ, χαριτολογώντας, εγώ βγαίνω έξω, έτσι, η καρδιά του χειμώνα, -70-80 βαθμούς, με όλη τον εξοπλισμό για να μην παγώσουμε, και κρατάω μια πινακίδα που λέει ότι, ξέρετε, εδώ στην Ανταρκτική σε 3.500 μέτρα, σε 3.500 μέτρα, ναι, πάγου, αν συνεχίσει η κλιματική αλλαγή, θα λιώσουν οι πάγοι, και επειδή εδώ που βρίσκεται η βάση μας, όπως είπαμε, δεν υπάρχει από κάτω βράχος, θα είμαστε στη θάλασσα. Οπότε ήταν σχηματικά μία, θα λέγαμε, παρακίνηση για να προστατεύσουμε περισσότερο το περιβάλλον. Ανακυκλώνουμε στη βάση Κονκόρντια. Ο λόγος είναι ότι η συνθήκη της Ανταρκτικής απαγορεύει να μείνει οποιοδήποτε, θα λέγαμε, σκουπίδι ή απόβλητο. Άρα τα ανακυκλώνουμε ό,τι μπορούμε, και ό,τι δεν μπορούμε να το ανακυκλώσουμε το ομαδοποιούμε και στο τέλος της χρονιάς το μεταφέρουμε στην Αυστραλία. Δεν αφήνουμε εκεί πέρα σκουπίδια. Αυτό είναι μια ωραία αρχή για να την εφαρμόζουμε.
Συνοπτικά για την ψυχολογία, κάτι που έμαθα και μου έμεινε σαν μάθημα είναι ότι είναι πολύ σημαντικό σε ένα μαραθώνιο τέτοιο να βάζεις κάποια ενδιάμεσα, θα λέγαμε, κάποιους ενδιάμεσους στόχους. Εγώ είχα φτιάξει ένα Excel που υπολόγιζε κάθε μέρα περίπου τι ποσοστό της αποστολής έχω ολοκληρώσει. Δεν το κοιτούσα κάθε μέρα, αλλά άμα καμιά μέρα ήταν πιο δύσκολη η ψυχολογία μου, σε χειρότερη κατάσταση, το άνοιγα και ξέρετε, όταν πετυχαίνεις ένα landmark, το 10%, το 25%, το 30%, το 50% κτλ., σου δίνει μία ανάταση. Λες, έχω κάνει το 50%, ωραία, πάμε για το υπόλοιπο. Φυσικά είναι σημαντικό να είναι κανείς στόχο προσιλωμένος ή στόχο προσιλωμένη και παρότι δεν έχεις εξωγενή ερεθίσματα για να σου φτιάξουν, δεν μπορείς να βγεις μια βόλτα ή να δεις ένα πουλί να κελαϊδάει. Παρόλα αυτά, η αλληλοϊποστήριξη και από τους δικούς σου ανθρώπους μακριά, με τις δυσκολίες της επικοινωνίας που υπάρχουν, αλλά και με σχέσεις που έχεις χτίσει με το πλήρωμα, μπορούν πραγματικά να σε βοηθήσουν πάρα πολύ και να κάνουν μια διαμονή σε ένα δύσκολο απαιτητικό περιβάλλον να γίνει μια όμορφη και θετική εμπειρία. Αυτή είναι μια ωραία φωτογραφία. Εγώ είμαι στη φωτογραφία με τη σημαία που έβγαλε η φίλη μου η Γαλλίδα. Να πούμε παρεπιπτόντως, ήταν η μόνη γυναίκα σε πλήρωμα 13 ατόμων. Αυτό είχε τη δυσκολία του για την ίδια, αλλά νομίζω ότι το διαχειριστήκαμε αρκετά καλά σαν πλήρωμα. Και κάτι επίσης που έμαθα είναι ότι η ψυχολογία είναι σαν αλυσιδωτή αντίδραση. Αν ξυπνήσω το πρωί, την καρδιά του χειμώνα, έχοντας κοιμηθεί 3 ώρες, πολλές μέρες, έτσι, κακή σωματική κατάσταση, πάω να φάω το πρωινό και δεν υπάρχει τίποτα φρέσκο, έχουμε τα ίδια και τα ίδια, πάλι άσχημη ψυχολογία. Έχω να κάνω πειράματα και το άτομο που έχω να εξετάσω σήμερα δεν θέλει να έρθει, γιατί είναι και αυτός ή αυτή στα τάρταρα ψυχολογικά. Η μέρα μου χαλάει πάρα πολύ. Και είναι πιο εύκολο, θα είμαι φυσικά πιο ευερέθιστος, πιο εύκολα θα θυμώσω με κάτι, πιο εύκολα θα χαλάσω και την ψυχολογία του υπόλοιπου πληρώματος. Αλλά είναι εντυπωσιακό ότι αυτό λειτουργεί και ανάποδα. Αν εγώ κάνω μια προσπάθεια να είμαι θετικός, να ακούσω τι χρειάζονται οι υπόλοιποι, να τους βοηθήσω αν μπορώ, να συνεργαστούμε σε κάτι, αυτό ανατροφοδοτεί θετικά όλο το πλήρωμα. Είναι πραγματικά μαγικό, θα λέγαμε, και αξίζει, όσο δύσκολο και να είναι όταν έχουμε κακή ψυχολογία, να κάνουμε μια προσπάθεια για τους υπόλοιπους, γιατί είναι ένα ντόμινο θετικό. Πολύ σύντομα, γιατί θέλω να σεβαστούμε λίγο και το χρόνο, κάποια μαθήματα που παίρνει κανείς για τον εαυτό του είναι ότι μαθαίνεις να προσαρμόζεσαι σε όλες αυτές τις αλλαγές και μαθαίνεις από τις δυσκολίες, καταλαβαίνεις πόσο σημαντική είναι η συνεργασία, η οποία πάντα θέλει συμβιβασμούς και θυσίες, αλλά πάει πιο μακριά όλη την ομάδα, όχι μόνο τα άτομα. Σου δίνει όλο αυτό μια τέτοια περιπέτεια όταν γυρνάς μια εσωτερική γαλήνη. Και εδώ δεν θα αναφερθώ σε όλα, θα αναφερθώ στο ότι νομίζω καταλαβαίνεις ότι είναι σημαντικό καμιά φορά πρώτα να δίνεις κάτι και μετά να ζητάς κάτι. Ακόμα και αν δικαιούσε αυτό που ζητάς, είναι καλό να παρέχεις και να βοηθάς το άλλο άτομο ή την ομάδα. Είναι σημαντικό να σέβεσαι το πλήρωμα, ακόμα και σε δύσκολες καταστάσεις και σε διαφωνίες, να σέβεσαι τους κανόνες που έχουν συμφωνηθεί. Όταν έχεις διαμαρτυρίες, όταν έχεις κάτι για το οποίο θες να διαμαρτυρηθείς, να έχεις και κάτι να προτείνεις, να μην είναι μια στήρα κριτική και να συγχωρούμε τα λάθη. Όχι μόνο να τα συγχωρούμε, γιατί και οι άλλοι όταν κάνουν ένα λάθος είναι σε δύσκολη ψυχολογία σε ένα τέτοιο περιβάλλον, αλλά και να ξεχνάμε. Δηλαδή να συγχωρήσω κάτι, αλλά κάθε μέρα να το χτυπάω ή να το θυμάμαι, δεν ξεπερνάει η ομάδα το πρόβλημα που υπάρχει. Πρέπει να το αφήνουμε στο παρελθόν, εφόσον υπάρχει καλή διάθεση και από τις δύο πλευρές, και να δίνουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Παρομοίως και εδώ το πιο σημαντικό είναι να μην απορρίπτουμε κανέναν. Δηλαδή, ένα άτομο το οποίο είναι εκτός ομάδας ή έκανε κάτι αρνητικό, σε μια αποστολή που διαρκεί 14 μήνες, θα χρειαστεί στην ομάδα και θα υπάρξουν περίοδοι που θα επανέλθει στην ομάδα. Ας μην απομονώνουμε κανέναν και καμία, ακόμα και όταν περιθωριοποιείται, ακόμα και με δικιά τους ευθύνη ένα τέτοιο άτομο. Πρέπει να κάνουμε προσπάθειες να διατηρούμε όλη την ομάδα μαζί. Οι δυσκολότερες στιγμές, λοιπόν, θα έλεγα ότι είναι στο μέσο της απομόνωσης. Νομίζω αναφερθήκαμε και στη δυσκολία ότι δεν βλέπεις τον ήλιο. Έτσι, ψυχολογικά αυτό σε δυσκολεύει πάρα πολύ. Μάλιστα, πιο πολύ το καταλαβαίνεις όταν ξανάρχεται ο ήλιος. Και λες, τι είναι αυτή το μαγικό φως που ξανάρχεται. Δεν είχα καταλάβει πόσο μου έλειπε, αλλά μου έλειπε όλο αυτόν τον καιρό.
Και φυσικά έχει τις επιπτώσεις στον ύπνο, στην ψυχολογία και σε όλα αυτά. Επίσης, ο Αύγουστος ήταν ένα δύσκολος μήνας, γιατί ενώ εμείς ήμασταν στην καρδιά του χειμώνα με βαρύ πρόγραμμα, όλοι στην Ευρώπη, φίλοι, συνεργάτες, επαγγελματικοί κτλ., ήταν σε διακοπές, οπότε έχεις και πολύ λιγότερη υποστήριξη από δικούς σου ανθρώπους σε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Περίεργες στιγμές ήταν οι στιγμές που φεύγει το τελευταίο αεροπλάνο και λες «Α, τώρα είμαι σε απομόνωση, ό,τι και να γίνει, για 9 μήνες». Και επίσης, όταν ξαναέρχονται άτομα, όταν έχεις προσαρμοστεί πλήρως σε ένα μικρό πλήρωμα και ξαναβλέπεις να έρχονται άτομα συνέχεια, να φεύγουν, να υπάρχει μια αναλλαγή, και γυρνάς στη χώρα σου και λες «Α, περίεργο να ξαναζώ σε μια κανονική κοινωνία». Οι πιο ευχάριστες στιγμές για μένα ήταν το να βλέπουμε τον Νότιο Σέλλας. Έχω μερικές εικόνες μετά. Το δώρο που μου κάνανε. Έκανα επίσης ένα μαραθώνιο, μάλλον περπάτησα, δεν έτρεξα, γιατί δεν μπορείς να τρέξεις με τη στολή, αλλά περπάτησα 42 χιλιόμετρα. Στην ουσία ήταν 21 φορές μπρος-πίσω ε, ένα χιλιόμετρο. Όλα αυτά λοιπόν βρίσκεις πράγματα να κάνεις και να σε γεμίσουν χαρά, ακόμα και σε τέτοιες δύσκολες συνθήκες. Είναι εντυπωσιακό πως το μυαλό, αν του δώσουμε μια ευκαιρία, μας δίνει όμορφα συναισθήματα. Και συγγνώμη, ξέχασα να αναφέρω το πιο αστείο. Η φωτογραφία εδώ είναι αυτά που λέγαμε night kitchen raids, δηλαδή θα λέγαμε επιδρομές στην κουζίνα το βράδυ. Για ποιο λόγο? Όταν δεν μπορούσαμε να κοιμηθούμε οι τρεις της παρέας, ο φίλος μου Πάριντε, ο Ιταλός, ο Ίγκορ που ήταν Ρώσο-Ιταλός και εγώ, πάντα είχαμε το μεγαλύτερο πρόβλημα με τον ύπνο. Και ξέραμε ότι γύρω στις 3-4 το βράδυ, έχοντας κάνει πολλές προσπάθειες να κοιμηθούμε, θα βρισκόμασταν στην τραπεζαρία, θα παίζαμε ένα μπιλιάρδο και θα περνούσαμε όμορφα μέχρι την επόμενη προσπάθεια να κοιμηθούμε. Αυτά λοιπόν σου μένουν και αναπτύσσεις φιλίες και υπάρχουν κέρδη προσωπικά, ακόμα και σε τέτοιες συνθήκες. Αυτό είναι μια εικόνα στο καράβι που επιτέλους έχουμε ξεκολλήσει από τον πάγο στην επιστροφή και μας λένε «Παιδιά, μην ανησυχείτε, θα φτάσουμε στην ακτή, θα βγείτε». Και είναι πολύ περίεργο να ξαναβγαίνεις στην κοινωνία. Και εγώ θυμάμαι, ας πούμε, ότι το πρώτο γεύμα που χρειάστηκε να πληρώσω, έχοντας περάσει ένα χρόνο όπου απλά πήγαινα στην κουζίνα της βάσης και έτρωγα, πρέπει να πληρώσω. Και έχοντας ξεχάσει τον κωδικό της κάρτας μου, που δεν την είχα χρησιμοποιήσει για ένα χρόνο, καταλαβαίνετε ότι και αυτό ήταν μια ιδιαίτερα αστεία και ιδιαίτερη ιστορία. Εγώ δεν είχα συμπτώματα αγοραφοβίας και τέτοια που είναι φυσιολογικό κάποιοι άνθρωποι να τα ζουν στην αρχή, αφού επιστρέψουν στην κανονική κοινωνία. Είχα όμως μια πάρα πολύ περίεργη αίσθηση όταν επέστρεψα στην γενέτειρά μου, στην πόλη που μεγάλωσα, στη Λάρισα. Ένιωθα ότι ήταν η επόμενη μέρα από τότε που έφυγα. Δηλαδή, σαν οι 14 μήνες στην Ανταρκτική να μην είχαν γίνει. Είχα την αίσθηση, πήγα στην κεντρική πλατεία και το μυαλό μου έλεγε εδώ ήσουν χθες. Ενώ τελικά ήμουν εκεί πριν από 14 μήνες, πριν φύγω. Ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό το disconnect, θα λέγαμε, του μυαλού. Και μια συμβουλή για όποιους ή όποιες βρεθούν σε τέτοιες καταστάσεις: πάρτε το χρόνο σας για να ξαναμπείτε σε ένα κανονικό ρυθμό. Δεν είναι καλό να προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα μαζί, να δούμε όλους τους φίλους, όλους τους γνωστούς, όλες τις οικογένειες, να ξαναπάμε στη δουλειά κτλ. Θέλει μια σταδιακή προσαρμογή, θα λέγαμε αυτό. Είναι και ο λόγος που όταν οι αστροναύτες περνάνε 6 μήνες στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, ένας από τους ρόλους μας σαν γιατρούς είναι αυτή η σταδιακή μετάβαση και ο έλεγχος, αν θέλετε, στις υποχρεώσεις, στις ερευνητικές τους, στις υποχρεώσεις στα μίντια και προς τη χώρα τους, ώστε να γίνει αυτή η μετάβαση ομαλά. Αυτά θα τα προσπεράσω πολύ απλά να πούμε ότι υπάρχει αυτό που λέμε ωκεάνια συναισθήματα, κάτι θετικό και όμορφο ακόμα και σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Αυτό είναι μια εικόνα της Ανταρκτικής και μια ρίση του Buzz Aldrin, του δεύτερου ανθρώπου που πάτησε στη σελήνη, ο οποίος περιέγραψε τη σελήνη ως Magnificent Desolation, μια υπέροχη έρημος, θα λέγαμε ίσως στα ελληνικά. Κάτι τέτοιο ήταν και για μένα η Concordia, μια υπέροχη ερημική πεδιάδα. Και κλείνω με μερικές εικόνες. Εδώ θα δείτε τη σελήνη να ανατέλει, πολύ όμορφα χρώματα στον ορίζοντα. Αυτή είναι η πρώτη μέρα που ξαναβλέπουμε τον ήλιο, μετά από 3 μήνες απόλυτης νύχτας, μία μέρα ελάχιστης διάρκειας, δηλαδή κάποιων λεπτών στην ουσία, αλλά αυτό το φως πίσω από αυτό είναι το αστρονομικό εργαστήριο έξω από τη βάση, πραγματικά σου δίνει μια ψυχική ανάταση και φυσικά το γιορτάσαμε.
Για μένα, ένα από τα. Εντάξει, έχω και την τρέλα μου με την αστρονομία και το διάστημα. Ένα από τα πιο όμορφα συναισθήματα ήταν ο ουράνιος θόλος. Και όταν βγαίνει στο απόλυτο σκοτάδι της νύχτας, γεύεσαι τον καθαρότερο ουρανό παγκοσμίως. Είναι εντυπωσιακό ότι βγαίνει έξω και μέσα σε δευτερόλεπτα, το πολύ ένα λεπτό, μάλλον λιγότερο, βλέπεις καθαρά το γαλαξία. Ενώ στην πόλη, για να προσαρμοστεί το μάτι μας, αλλά ακόμα και αν πάμε σε ένα καθαρό ουρανό στα βουνά, θέλεις κάποια λεπτά τουλάχιστον για να δεις το γαλαξία. Στην Κονκόρδια είναι εντυπωσιακό. Βγαίνεις έξω και πραγματικά σε συνεπέρνει, θα λέγαμε, ο ουράνιος θόλος. Φυσικά το νότιο Σέλλας, το οποίο εμείς ήμασταν σε πολύ κακή περιοχή για να το δούμε, το είδαμε πολύ λίγο και ανησυχούσαμε ότι θα περάσουμε ένα ολόκληρο χρόνο χωρίς να το δούμε. Εδώ είναι μια μικρή έκφανσή του. Αυτή είναι μια ωραία φωτογραφία που έχω με το γαλαξία πίσω πολύ έντονα και το νότιο Σέλλας μπροστά. Αυτή τη φωτογραφία εγώ τη λέω η φλόγα της Ανταρκτικής, το Σέλλας που περνάει ανάμεσα στα αστέρια πάνω από τους πάγους. Και εδώ μια φωτογραφία του φίλου μου του Πάριντε με βρυγόνιο φακό που βλέπουμε την κουρτίνα αυτή από το Σέλλας πάνω από τη βάση που είναι πιο μακριά. Και εννοείται ότι για να βγάλουμε αυτές τις εικόνες μέσα στο κρύο, με τα νέφη του Μαγκελάνου κτλ., παραλίγο, χαριτολογώντας το λέω αυτό, να χάσουμε και κανένα 2 δάχτυλα γιατί μείναμε έξω αρκετή ώρα. Το πιο σημαντικό για μένα από αυτή την ατομική εμπειρία να περάσουμε στο ομαδικό. Και νομίζω ότι είμαι τυχερός γιατί σε όλη αυτή την πορεία είχα και συμπαράσταση από οικογένεια, φίλους, σύντροφο, αλλά και επαγγελματικά αν θέλετε. Είναι ενδιαφέρον ότι την ίδια χρονιά που πήγα στην Ανταρκτική, το 2013 και έμεινα το 2014, ιδρύθηκε στη χώρα μας η Ελληνική Εταιρεία Πολικών Ζωνών. Είναι λοιπόν μια εταιρεία εθελοντική η οποία έχει σκοπό της να προωθεί την έρευνα από την Ελλάδα και για την Ελλάδα και γενικά το ενδιαφέρον της Ελλάδας στις πολικές περιοχές, Αρκτική και Ανταρκτική. Η Ελεπός λοιπόν ξεκίνησε δειλά-δειλά το 2013 και τώρα είναι σε ένα στάδιο στο οποίο έχει ξεκινήσει να συζητιέται πιθανή συνεργασία με άλλες χώρες, ερευνητική, και μάλιστα υπάρχει χώρα, η Βουλγαρία έχει μια βάση στην Ανταρκτική. Συζητούμε μήπως υπάρξει δυνατότητα αποστολής τουλάχιστον κάποιων σε πρώτη φάση Ελλήνων ή Ελληνίδων ερευνητών σε μια τέτοια βάση. Αυτή είναι μια καλοκαιρινή αποστολή, αλλά θα είναι το πρώτο βήμα, μια πρώτη αποστολή, αν τα καταφέρουμε, της Ελλάδας σε ένα τέτοιο χώρο. Και κλείνω με 2 αγαπημένες μου φωτογραφίες πιο πολύ σε σχέση με το διάστημα. Αυτή είναι μια φωτογραφία στους Δελφούς με το ναό μπροστά και τα αστρικά ίχνη στον ουράνιο Ισημερινό πίσω. Και η επόμενη είναι στην Δήλο με τους λέοντες μπροστά και πίσω και πάλι τα αστέρια. Και σε κάθε τέτοια περίπτωση, είτε στην Ανταρκτική, είτε το θέμα του διαστήματος, νομίζω το πιο ωραίο είναι για τη χώρα μας να κρατήσουμε το λαμπερό, θα έλεγα, παρελθόν που έχουμε κληρονομήσει, αλλά να το προχωρήσουμε στο μέλλον. Για μένα σε αυτές τις 2 εικόνες, το παρελθόν και ο πολιτισμός, ο μοναδικός, προσωπεύεται, αν θέλετε, από τα αρχαία μνημεία που τόσο θαυμάζουμε, και το μέλλον από το αστρικό υπόβαθρο, στο οποίο όσο πιο μακριά πηγαίνουμε, τόσο περισσότερο μαθαίνουμε και τόσα περισσότερα πράγματα μπορούμε να βελτιώσουμε στην καθημερινή ζωή στη Γη. Επομένως, ελπίζω και πιστεύω τόσο στην προσπάθεια της Ελεπός για την παρουσία της Ελλάδας στους πόλους, αλλά και στην προσπάθεια που κάνουμε στο θέμα των αστροναυτών και γενικότερα του διαστήματος, ενός τομέα αιχμής που θέλουμε να ενισχυθεί και να προσφέρει στην Ελλάδα. Θέλω να πιστεύω ότι με αφετηρία το παρελθόν θα προχωρήσουμε όλοι μαζί στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ για όλη σας την προσοχή. Νομίζω έχω και μία ρίση για το τέλος, την οποία δεν θέλω να παρεμηνεύσουμε. Είναι μία ρίση του Τάκητου που λέει ότι η έμφυτη ανάγκη μας για ασφάλεια αντιτίθεται σε κάθε ευγενή αναζήτηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε απερίσκεπτοι, αλλά σημαίνει ότι πρέπει να μην αφήνουμε το φόβο, μια ανάγκη να αγραπωθούμε από την ασφάλεια, από αυτό που ξέρουμε, από το comfort zone, δεν πρέπει να το αφήνουμε να μας σταματάει από μια όμορφη περιπέτεια που είτε ατομικά είτε σαν χώρα θα μας προσφέρει ωφέλη. Προφανώς όλοι και όλες διστάζουμε, εγώ τουλάχιστον το έχω ζήσει αυτό σε πολλές από τις περιπέτειές μου, αλλά είναι σημαντικό σαν αρχή να κάνουμε
κάποια βήματα για να προχωρούμε πιο μπροστά. Αυτή είναι μια εικόνα από το Midsummer, το θερινό ηλιοστάσιο του Νότιου Πόλου. Ήταν η μέρα που είχαμε βρεθεί στην ακτή της Ανταρκτικής και περιμέναμε να έρθει το παγοδραστικό που κόλλησε στους πάγους να μας πάρει. Αλλά και αυτό ήταν πολύ όμορφο, γιατί βλέπετε τον ήλιο να ανατέλει, η παγωμένη θάλασσα πίσω και στο προσκήνιο μία απικία πιγκουίνων. Ευχαριστώ πολύ και αν έχετε ερωτήσεις θα χαρώ στον χρόνο που μας μένει να τις απαντήσω. Ευχαριστούμε για την πολύ ενδιαφέρουσα πραγματικά ομιλία. Έχουν αρχίσει να έρχονται κάποιες ερωτήσεις εδώ και λίγη ώρα, οπότε αν έτσι πήρες μια μικρή ανάσα, μπορούμε να Βεβαίως, και ξεκινήσουμε. ίσως έπρεπε να κάνουμε και ένα διάλειμμα, με συγχωρείτε, γιατί διαπιστώνω ότι είναι αρκετά μακριά η παρουσίαση, αλλά έτοιμος για τις ερωτήσεις σας. Νομίζω μας συνεπήρε, κρίνοντας από τον εαυτό μου τουλάχιστον, οπότε δεν νομίζω ότι έγινε τόσο αισθητό. Οπότε, ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Στο υποθετικό σενάριο που θα σας καλούσαν για την πρώτη ή μία από τις αποστολές στον Άρη, πόσο έτοιμος θα νιώθετε για την αποστολή μετά από την εμπειρία σας? Το να νιώθει κανείς έτοιμος ή έτοιμη, θα λέγαμε ότι είναι λίγο επικίνδυνο. Μπορούμε να νιώθουμε τόσο έτοιμοι όσο μπορούμε να προετοιμαστούμε. Η προετοιμασία και η πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εμείς το βλέπουμε και στις αποστολές αστροναυτών πολύ πιο κοντά, στους αστροναύτες που περνάνε 6 μήνες σε τροχιά γύρω από τη Γη και κάνουν έρευνα. Ξέρετε ότι τόσο η δικιά μας, το δικό μας το κομμάτι το ιατρικό, όσο και η εκπαίδευσή τους, διαρκεί περίπου 1 με 1,5 χρόνο. Άρα είναι όντως πάρα πολύ σημαντική η προετοιμασία για ό,τι αναμενόμενο και μη αναμενόμενο μπορεί να συμβεί. Ωστόσο, πρέπει να προσέξουμε να μην νιώσουμε ότι ωραία, έκανα την εκπαίδευσή μου, όλα θα πάνε καλά, δεν ανησυχώ για τίποτα. Πάντα υπάρχει ένας κίνδυνος και πάντα πρέπει να μην αφήνουμε τον εαυτό μας να έχει αυτό που λέμε complacency. Ψάχνω τη λέξη στα ελληνικά, νομίζω είναι τέλος πάντων αφαινόμαστε. Θεωρούμε ότι δεν χρειάζεται να είμαστε εγρήγορση, εντάξει, τα ξέρω, τα έχω μάθει. Αυτό είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Εγώ προσωπικά νομίζω ότι άνθρωποι που έχουν εμπειρίες σε δύσκολες συνθήκες, όχι μόνο στην Ανταρκτική, μπορεί να είναι σε οποιοδήποτε άλλο περιβάλλον. Και επίσης έχουμε όλοι πλέον μας μια δύσκολη εμπειρία από την επιδημία του COVID, σε έγκλειστη θα λέγαμε και έγκλειστες. Αυτό είναι μια εμπειρία δύσκολη που όμως σου δίνει κάποια εφόδια για το μέλλον. Άρα ναι, συνιστά ένα εφόδιο για να πάει κανείς στον Άρη. Οι αποστολές στον Άρη είναι αρκετά μακρινές. Νομίζω ότι θα γίνουν σε τουλάχιστον 30 χρόνια από τώρα. Μπορούμε όμως να κάνουμε την αναλογία με τις αποστολές που θα γίνουν στην επιφάνεια της Ελλήνης σε πολύ λιγότερα χρόνια. Και όντως θα είναι αποστολές που θα ενέχουν σε μεγαλύτερο βαθμό το στοιχείο της απομόνωσης. Είναι ενδιαφέρον ότι στην τελευταία επιλογή αστροναυτών που είχα τη χαρά να συμμετέχω, ένα από τα στοιχεία που εξετάστηκε εντελεχώς στην Ευρώπη ήταν όντως να έχεις τέτοιες εμπειρίες σε απομόνωση ή σε δύσκολες συνθήκες για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Ωραία, ευχαριστούμε για την απάντηση. Προχωρώ. Υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος δεσμός που έχει δημιουργηθεί ανάμεσα στους συμμετέχοντες σε αυτή την αποστολή? Είναι διαφορετικός αυτός ο δεσμός σε σχέση με το δέσιμο εκτός? Πολύ ωραία ερώτηση. Ναι, υπάρχει. Είναι ιδιαίτερος δεσμός. Τι εννοώ? Επίσης τυχαίνει να φοράω και το μπλουζάκι που βγάλαμε όλοι μαζί από την αποστολή μας, που έχει την Ανταρκτική, τη θέση της Κονκόρδια, οπότε ναι, υπήρχε ένα πλαίσιο σύμπνοιας, τουλάχιστον στο μεγαλύτερο κομμάτι της αποστολής, και προφανώς δημιουργήσει ισχυρούς δεσμούς με κάποια μέρη του πληρώματος, με μέλη με τα οποία ταιριάζει και περισσότερο προφανώς. Λέω ότι είναι ιδιαίτερο επειδή είναι άνθρωποι με τους οποίους μπορεί να μην μιλάω συχνά. Ειδικά 2-3 με τους οποίους κρατάω επαφή, μπορούμε να ανταλλάξουμε ευχές μία φορά το χρόνο ή να τους δω μία φορά την πενταετία ή λιγότερο. Ωστόσο, έχοντας ζήσει μια δυνατή εμπειρία, νομίζω όλοι έχουμε τέτοιες αναφορές, με το που θα τους δω είναι εύκολο να σπάσει ο πάγος και να μοιραστούμε πράγματα. Ίσως το ανάλογο μπορεί να σκεφτεί κανείς με παιδικούς συμμαθητές κτλ. Υπάρχουν λοιπόν όμορφες σχέσεις που παρότι δεν καλλιεργούνται πολύ τακτικά, έχουν το υπόβαθρο να συνεχίσουν στο μέλλον. Πολύ ενδιαφέρον. Τρίτη ερώτηση. Ποιο είναι το θερμοκρασιακό εύρος μεταξύ χειμώνα και καλοκαιριού?
Ναι, τη δικιά μου, συγγνώμη, τη δικιά μου χρονιά το 2014 το μέγιστο ήταν -14 βαθμού Κελσίου το καλοκαίρι και το ελάχιστο ήταν -80 βαθμοί Κελσίου. Έχει πλάκα γιατί έχοντας δει και ταινίες, καμιά φορά νομίζουμε ότι στους -80 βγαίνεις έξω και παγώνεις κατευθείαν. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Πρέπει όμως φυσικά να φορέσεις τη στολή με όλα τα φύλλα της, τα στάδια της τα λέγαμε, και να μείνεις έξω από τη βάση για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Όσο καλά και να προστατεύσεις ειδικά τα άκρα, τα χέρια, τα πόδια, τη μύτη κτλ., μέσα σε λίγα λεπτά αρχίζεις να υποφέρεις. Οπότε πρέπει να επιστρέψεις στη βάση ή σε κάποιο shelter για να ζεσταθείς. Ευχαριστούμε. Υπάρχει κίνδυνος από άγρια ζωή σε όσες περιοχές αυτή υπάρχει στην Ανταρκτική? Στην Ανταρκτική όχι ιδιαίτερα, δηλαδή περιμετρικά στην ακτή της Ανταρκτικής υπάρχουν πιγκουίνοι και φώκες. Αλλά εγώ δεν βρέθηκα σε ένα τέτοιο σταθμό, τους είδα πολύ λίγο όπως βλέπετε. Ευτυχώς θα λέγαμε, επειδή καθυστερήσαμε πάρα πολύ να επιστρέψουμε. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι επικίνδυνα ζώα. Δεν θα σου κάνουν κακό ούτε οι πιγκουίνοι ούτε οι φώκες, αν δεν πας γυρεύοντας σε προκλητικό βαθμό. Στην Κονκόρδια που βρεθήκαμε εμείς δεν υπήρχε κανένα στοιχείο ζωής. Ήμασταν 13 άνθρωποι και τίποτα άλλο, εκτός ίσως από κάποια βακτήρια που φέρναμε μαζί μας. Και είναι εντυπωσιακό ότι ένα χρόνο μετά, όταν επέστρεψα στην ακτή της Ανταρκτικής για να γυρίσω, θυμάμαι πάρα πολύ έντονα την στιγμή που είδα πουλί. Την πρώτη στιγμή που είδα πουλί μετά από ένα χρόνο. Που είδα κάτι να πετάει και για το πρώτο δευτερόλεπτο ήταν έστω και ένας φόβος, έτσι. Δηλαδή, όχι, κάτι υπάρχει πάνω μου, τι είναι αυτό. Ένα χρόνο δεν μου είχε γίνει κάτι τέτοιο. Και μετά ένα όμορφο συναίσθημα είναι ένα πουλί που πετάει, που έχω να το δω ένα χρόνο. Ευχαριστούμε και πάλι. Συνεχίζω. Υπάρχει προοπτική να επιστρέψετε σε μια παρόμοια μελέτη στο μέλλον? Η ως τώρα συλλογή δεδομένων από τέτοιες μελέτες δείχνουν ότι είναι απαραίτητες και άλλες, οι οποίες θα εξετάζουν ίσως και άλλες παραμέτρους από αυτές τις μελέτες στην οποία συμμετείχατε? Πολύ ωραία. Ξεκινάμε με το δεύτερο. Ναι, συνήθως ειδικά στη βάση Concordia οι μελέτες που γίνονται διαρκούν, δηλαδή τα πειράματα που κάνουμε διαρκούν 2 και 3 χρόνια. Ποιος είναι ο λόγος? Ο αριθμός των ατόμων που συμμετέχουν, 13 άτομα, είναι μικρός για να βγάλουμε ασφαλή στατιστικά συμπεράσματα σε μια μελέτη. Αν όμως το τρέξεις το πείραμα 2 και 3 χρόνια, φτάνεις περίπου τα 35-40 άτομα, οπότε έχεις ένα καλύτερο μια καλύτερη ομάδα ανθρώπων για να εξάγει συμπεράσματα. Η γνώση ή τα αποτελέσματα που βγαίνουν από τις μελέτες αυτές προφανώς επαληθεύονται και από μελέτες αλλού και προφανώς συνεχίζονται. Δηλαδή, ένα από τα πειράματα που έκανα εγώ που είχε σχέση με το μεταβολισμό σε συνθήκες μεγάλου υψόμετρου και απομόνωσης και χαμηλών θερμοκρασιών ήταν ήδη η δεύτερη μορφή του πειράματος. Ήταν το Μονού 2. Το Μονού 1 είχε τρέξει σε παλαιότερη αποστολή. Οπότε ναι, υπάρχει μια εξέλιξη και εμβάθυνση, θα λέγαμε, επιστημονική. Τώρα, για το αν θα το ξαναέκανα, ομολογώ ότι φεύγοντας από την Ανταρκτική, από την Κονκόρδια, από ένα μέρος το οποίο όσο δύσκολο και να είναι πέρασα ένα χρόνο και δέθηκα μαζί του, είχα έντονο το συναίσθημα ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψω. Δεν ξέρω αν θα επιστρέψω για ένα χρόνο. Ο λόγος είναι απλός. Θεωρώ ότι είναι ένα δύσκολο περιβάλλον στο οποίο μπορείς να ανταπεξέλθεις με λίγη προετοιμασία και ίσως με λίγη, αν το έχεις και λίγο στην κλίση σου. Κάτι που εμένα με δυσκόλεψε και νομίζω και όλο το πλήρωμα είναι ότι εσύ μπορεί να τα βγάζεις πέρα με την αντικσότητα στην Ανταρκτική, αλλά για όσο είσαι εκεί λείπεις από τις ζωές των αγαπημένων σου ανθρώπων. Και αυτό εσένα σου λείπουνε βέβαια, αλλά και εσύ λείπεις από αυτούς. Θα χάσεις κάποια σημαντικά γεγονότα στη ζωή τους. Θα χάσεις την ευκαιρία να τους βοηθήσεις από κοντά σε κάποιες δύσκολες στιγμές που δεν τις έχεις προβλέψει. Άρα είναι κάτι που θα το ξανά έκανα μόνο σε κατάλληλο χρόνο και σε συνεννόηση και με τη σύντροφό μου και γενικότερα με το οικογενειακό περιβάλλον. Με συνένεση δηλαδή και όχι μόνο επειδή εμένα μπορεί να μου άρεσε η περιπέτεια. Πολύ ωραία. Επόμενη ερώτηση. Ποιες χώρες έχουν βάσεις στην Ανταρκτική?
πολλές χώρες, δεν ξέρω αν τις γνωρίζω όλες ή αν μπορώ να τις απαριθμίσω, αλλά είναι πολλές και μάλιστα στο Midwinter, το πενθήμερο των διακοπών που έχουμε στη μέση του χειμώνα, κάθε βάση φτιάχνει και ένα βίντεο και το στέλνει σε όλες τις άλλες βάσεις. Πάρα πολύ αργά φυσικά, γιατί η σύνδεση ίντερνετ είναι πάρα πολύ αργή. Ωστόσο είναι ενδιαφέρον αυτό, γιατί βλέπεις από διαφορετικές κουλτούρες ανθρώπων που είναι σε παρόμοιες συνθήκες, σε απομόνωση το χειμώνα στην Ανταρκτική, ότι ο καθένας καθεμία στέλνει μια μικρή ταινία, κάποιες ευχές, ένα βίντεο, με πολύ διαφορετική πολιτισμική, θα λέγαμε, χρειά. Είναι αρκετές πάντως οι χώρες και όπως είπα είναι σημαντικό η χώρα μας, μια που υπάρχει και η πρωτοβουλία της Ελληνικής Εταιρείας Πολικών Ζωνών με πολλά άτομα που έχουν βρεθεί εκεί. Δηλαδή εγώ και ο Βαγγέλης βρεθήκαμε σε Winter Over, αλλά υπάρχουν πολλά άτομα που έχουν βρεθεί ερευνητικά και αν θέλετε, ας πούμε υπάρχει μια κυρία που έχει ανεβεί στα βουνά της Ανταρκτικής. Έχει κάνει ανάβαση, θέλω να πω. Υπάρχει λοιπόν ένα έδαφος για να καλλιεργηθεί αυτό και να αποκτήσει και η χώρα μας πρώτα κάποια, θα λέγαμε, παροδική παρουσία, αλλά και αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα, και ίσως αργότερα μια έρευνα πιο μόνιμη σε συνεργασία με άλλες χώρες. Ευχαριστούμε. Πώς παράγεται η ηλεκτρική ενέργεια στους σταθμούς των αποστολών? Πολύ ωραία ερώτηση. Την είχα και εγώ ειδικά με την ανησυχία της περιβαλλοντικής, της κλιματικής αλλαγής. Η ενέργεια λοιπόν στην Concordia παράγεται καθαρά από καύσιμα. Έχουμε λοιπόν τρεις κινητήρες, είναι παρόμοιοι με τους κινητήρες των πλοίων. Οι δύο λειτουργούν, ο τρίτος είναι εφεδρικός για να μην πεθάνουμε σε περίπτωση που οι άλλοι δύο πάθουν κάτι. Και ο λόγος είναι απλός. Έχουν γίνει πειραματικά κάποιες προσπάθειες με φωτοβολταϊκά, ακόμα δεν έχουν αποδώσει το κατάλληλο, θα λέγαμε, ποσοστό ενέργειας για να έχεις έστω και ένα κομμάτι αυτονομία στη βάση. Σας θυμίζω επίσης ότι για ένα μεγάλο κομμάτι της χρονιάς δεν υπάρχει ήλιος, άρα τα φωτοβολταϊκά δεν εξυπηρετούν. Στην Concordia δεν έχουμε άνεμο, έχουμε πολύ λίγο άνεμο, άρα ούτε κάτι αιωλικό ή φυσικά ούτε υδροηλεκτρικό μπορεί να λειτουργήσει. Άρα αναγκαστικά και για ασφάλεια η θέρμανση και η παραγωγή ενέργειας ηλεκτρικής γίνεται με τέτοιους κινητήρες. Και είναι ενδιαφέρον γιατί τα καύσιμα μεταφέρονται με κάποια, θα λέγαμε, ερπιστριοφόρα από την ακτή της Ανταρκτικής σε ένα ταξίδι πολυήμερο, μπορεί να πάρει ας πούμε 2 εβδομάδες, μέσα στους πάγους μέχρι την Κονκόρδια. Αυτό φυσικά γίνεται το καλοκαίρι που αν κάτι δεν πάει καλά μπορεί να υπάρξει διάσωση. Πολύ ωραία. Έχουμε μια τελευταία ερώτηση. Νομίζω τους ή άλλους έχουμε συμπληρώσει τα 15 λεπτά μετά την ομιλία. Θα δούμε αν θα υπάρξει κάτι άλλο. Το ίντερνετ και οι επικοινωνίες είναι δορυφορικά? Ναι, βεβαίως είναι δορυφορικά και έχει ενδιαφέρον γιατί ο δορυφόρος τώρα νομίζω είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Το 2014, αν θυμάμαι καλά, εμείς είχαμε ένα δορυφόρο Inmarsat, αν θυμάμαι σωστά, ο οποίος ήταν μάλιστα κοντά στον ορίζοντα. Δηλαδή ακόμα και ο δορυφόρος που μας κάλυπτε ήταν πολύ χαμηλά. Με το ζόρι η αντένα έπιανε το σήμα του. Και οφείλω να πω ότι φυσικά ήταν πολύ δύσκολο να έχεις μια βιντεοκλήση, δηλαδή ακόμα και με τον ή τη σύντροφό σου να μιλήσεις, πολλές φορές το έκανες μόνο τηλεφωνικά, δεν υποστηριζόταν αρκετά η εικόνα. Και εννοείται φυσικά ότι το Μουντιάλ του 2014, στο οποίο συμμετείχε και η χώρα μου, αναγκαστικά το είδα μόνο σε τίτλους. Δεν μπορούσαμε με τίποτα να παρακολουθήσουμε κάτι που σε live ή τέλος πάντων σε εικόνα από το δικό μας χώρο. Ξέρετε επίσης ότι οι δορυφόροι που καλύπτουν τις πολικές περιοχές, οι τροχές μολνίγια που λέμε, είναι πολύ διαφορετικοί. Δηλαδή, για να έχεις κάλυψη στις πολικές περιοχές είναι πιο δύσκολο μηχανικά από orbital mechanics από το να έχεις κάλυψη σε μέσα γεωγραφικά πλάτη. Άρα είναι και τεχνικό το θέμα. Ευχαριστούμε. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση. Ο λόγος σε σένα, αν θέλεις, πριν πρωτοκλείσουμε, να πεις κάτι ακόμα. Όχι, ευχαριστώ πολύ και
ήταν μια όμορφη ευκαιρία να θυμηθώ κι εγώ κάποια στοιχεία από αυτή την όμορφη περιπέτεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όσους μας παρακολούθησαν. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ σε όλες και όλους και από μένα. Καλή συνέχεια και καλή εβδομάδα. Επίσης.